μέσα τις μέρες μου αναζητώντας τη ζωή. Πώς που σιγά σιγά όλα σου παίρνουν και μόνο το χαλασμένο πάτωμα τρίζει δυσίων. Συλλογέ με τους δρόμους έρημους κατά εκεί που φύγαν τα χρόνια. Τα θρανία να σαπίζουν κάτω από τα παλιά υπόστεγα, ενώ το ρολόι χτυπούσε πάνω στον κωμό σαν μια πληγή. Αλλά γιατί να μας παιδεύουν πράγματα που τα έχουμε ξεχάσει. Ενώ η σελήνη έβγαινε απαλά μέσα από τα σύννεφα, φωτίζοντας τα χλωμά χέρια των παιδιών που θα πεθάνουν σε λίγο και τα όνειρα των τρελών που είναι ίσως αθάνατοι. Στιγμές που ανοίγεις ένα παράθυρο σαν να λύνεις ένα ένιγμα ή κλείνεις μια πόρτα σαν να συνοψίζεις μια ζωή. Το προαισθανόμουν ότι αυτή η υπόθεση που άρχισε τόσο ενηγματικά θα τέλειωνε εντελώς ανεξήγητα. Τι θέλω να πω. Μα γιατί οι άνθρωποι να θέλουν πάντα κάτι να πω. Κι άλλοτε διάβαζα τα γράμματα που είχα γράψει ο ίδιος τον εαυτό μου, έτσι δεν μου λείψε ποτέ μια μικρή ανταπόκριση. Τι ήταν η πρώτη αρχή για την παράσταση. Η δεύτερη αρχή είναι τούτη. Η δεύτερη εισαγωγή. Είμαι ο Μάριος. Γεννήθηκα το 1972 στην Πάφο, που γεννήθηκε και η Αφροδίτη. Αλήθεια, ποιος το ξέρει. Θα μπορούσα να λέγομαι Αλέξανδρος, Κώστας, Γιώργος, Μοχάμεντ. Θα μπορούσα να λέω με Ιώχαν, Μέλπο, Κατερίνα, Μιχάλης, Μαρίνα, Ίγκριτ, Ζακ, Ζακ. Θα μπορούσα να λέω με Κάρμεν, Μίδια, Ιώχαν, Άννα, Εσθήρ, Λίλη, Σαφάκ, Αϊσέ, Πελαγία, Αντρούλα, Σιμώνη. Θα μπορούσα να λέω με Μουσταφά. Λέγομαι Μάριος. Ο πατέρας μου ο Γιαννάκης. Μητέρα μου η Πινελόπη. Ο γονείς του πατέρα μου Θεοδόσιος η Κατερίνη. Αδέρφια του Φίβος Αντώνης. Εμιλία, Μάριος. Ο γονείς της μητέρας μου, Εκατερίνη Θεοδόσιος. Αδέρφια της, Ισμήνη, Μελπομένη, Χρύσανθος, Ηλίας, Θεμιστοκλής. Εγώ γεννήθηκα το 72 τη χρονιά που τα αμερικανικά στρατεύματα έφευγαν από το Βιετνάμ. Και αποχαιρίστηκε η ταινία «Καμπαρέ».
Όταν γεννήθηκα, η πρώτη σκέψη ήταν να μου βγάλουν το όνομα του παππού μου, Θεοδόσης. Ο παππούς μου είχε περιουσία τότε, λίγη, καλά είχε. Και καυστικό χιούμορ. Και είπε ότι μάλλον θέλουν να του δώσουν το όνομα για να του γράψουν την περιουσία. Ο πατέρας με θύμωσε και αποφάσισαν να μου βγάλουν Μάριο. Και δώσαν μου αμέσως το όνομα του θείου μου, του Μάριο. Η μάμα μου είναι διαφώνησε, γιατί αγαπούσαν τα ιταλικά ονόματα, αγαπούσαν τον ιταλικό κινηματογράφο και την αρχαία ελληνική τραγωδία, ήταν δραματική. Και το όνομα της αδελφής μου Σίλβια. Και εγώ είμαι δραματικός. Το όνομα της αδελφής μου Σίλβια, άρα και εγώ Μάριος, άρα εντάξει. Ο θείος μου, για έναν άλλον λόγο που η μάνα μου δεν είπε όχι, ήταν επειδή το όνομα του ήταν συνδεδεμένο με δράμα. Δολοφονήθηκε. Το 65 ή 67-69, δεν είμαστε σίγουροι. Έχουν πεθάνει όλοι οι συγγενείς. Στο Λονδίνο. Όχι για την πατρίδα. Δολοφονήθηκε. Αλήθεια, ποιος το ξέρει. Είμαι ο Μάριος. Υπάρχει και μια τρίτη αρχή. Άλλοτε διάβασα τα γράμματα που είχα γράψει ο ίδιος τον εαυτό μου. Έτσι δεν μου έδειξε ποτέ μια μικρή ανταπόκριση. Θυμάμαι κάποτε που κουρασμένος κάθισα σε έναν έρημο σταθμό και περίμενα να περάσει ένα παιδικό τρένο ή να κατέβει από ένα βασιλικό βαγόνι για ξέχαστη ρεζεντά, γιατί υπήρξα κι εγώ παιδί κι ύστερα νέος. Κι έκλαψα σε μοναχικά δωμάτια ή στο πάρκο νύχτες. Ω μακρινά πράγματα αυτός, δεν θα σας γνωρίσουμε. Όμως εσείς είναι που δίνετε αυτό το νόημα στη ζωή μας. Λόγια που δεν τα καταλάβαμε παρά όταν ήταν αργά, πράξεις που εξηγήθηκαν μια νύχτα σε έναν εφιάλτη. Όμως η πραγματικότητα, φίλοι μου, έχει πεθάνει από καιρό. Γι' αυτό σαν πέφτει νύχτα, ο Πέλοπας, του Τάνταλου ο γιος, σαν έφτασε στην πίσα,
αρμαγορμό οδηγώντας, παντρεύτηκε με του ηνόμαου την κόρη. Γιος αυτονόν ο Ατρέας και γη του Ατρέα Μενέλαος και Αγαμέμνον. Πατέρας δικός μου αυτός και μάνα μου η κόρη του την Δάρεο. Εγώ είμαι η Ιφηγένεια που πιστεύουν πως με σπάξε ο πατέρας μου για χάρη της. Στις ξακουστές κοιλάδες της αυλίδας, όπου έβρυπο συχνά σβουρίζει, με τους συχνούς τρυφογυρίζει ανέμους του και τη γαλάζια θάλασσα ταράζει. Εκεί χίλια καράβια ελληνικά ο Αγαμέμνονας είχε μαζεμέν, νικής λαμπρής ποθώντας το στεφάνι για τους Αχαιούς να πάρει από την Τρία, μα και για το Μενέλαο που τον είχαν προσβάλει αρπάζοντας του την. Απ' αγριοκέρειας τη στεριά δεμένος μαντία φωτιάς ζητάει, κι είπε ο Κάλχας του ελληνικού στρατού αρχηγέα ο Αμέμνονα, από τα ραξοβόλια πλοίο δε βγαίνει, αν η Άρτεμη την κόρη σου Ιφηγένεια για σφαχτό δεν τη λάβει στο βωμό της. Θύμα στη φωτοκράτα θεά, είχες τάξει της χρονιάς το μορφότερο βλαστάρι και κρίνοντας με μένα ομορφότερη στα κάλλη προσθέτει η κλητεμίστρα σου είχε κάμει σπίτι σου κόρη ανάγκη να της φάξω. Λερά απ' τη μάνα μου με πήραν με του Οδυσσέα τις πονηριές πως τάχα γυναίκα θα γινόμουν του Αχιλλέα. Σαν ήρθα στην αυλίδα, ανάερα πάνω από το βωμό με πιάσαν και με σπαθί με σφάζαν. Η Άρτεμη όμως κρυφά με πήρε, αντί για μένα λάθη έδωσε στους Αρχαίους και από τη λάμψη περνώντας με του εθέρα με έφερε να κατοικήσω εδώ, στη χώρα αυτή των τάβρων, που την ορίζει βάρβαρος βαρβάρων ρίγας ο Θώας. Τον ονομάσαν έτσι, γιατί φτερά στα πόδια του λες. Και καμιά λοιπόν σημασία στα γεγονότα ή στα πράγματα. Το ίδιο κυλέξεις. Μόνο που με αυτές ονοματίζουμε όπως εκείνα που μας λείπουν ή εκείνα που ποτέ μας δεν τα έδωμε. Τα έρηνα που λέμε, τα αιώνια. Λέξεις αθώες, παραπλανητικές, παρηγορητικές, διφορούμενες μες στην εξηθημένη τους ακρίβεια. Λόγια που δεν τα καταλάβαμε παρά όταν ήταν αργά. Πράξεις που εξηγήθηκαν ανοιχτά σε έναν ηθάκι. Τα σημαντικά μας περίμεναν σε μια πάρα που δεν τις δώσαμε σημασία. Βοήθεια! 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 Βοήθεια!
στο Νικηφόρο μου κεφάλι βάλε στεφάνι και χαρά να νιώσεις για το βασιλικό μου ετούτο γάμο. Και απρόθυμη αν με βλέπεις, σπρώχνε με εσύ. Σπρώχνε με εσύ. Σπρώχνε με. Σπρώχνε με. Σπρώχνε με. Γιατί αν ολοξία σπάσει, τότε πιο μικρός και από το γάμο της. Γιατί αν ολοξία σου υπάρχει, τότε πιο μικρός και από το γάμο της Ελένης θα είναι ο δικός μου για τον Αγαμέμνονα, τον Αχαιόν τον ξακουσμένο Ρήγα. Θα γλυκωθώ τα αδέρφια και πατέρα, το σπίτι εγώ θα του χαλάσω, θα τον σκοτώσω, για όλα μη μιλήσω. Δεν θα τραγουδήσω για το πελέκι που σαλωνώνει τεφάζι και στο δικό μου θα πέσει. Είτε το σκότωμό μιας μάνας που αιτία του θα γίνει ο δικός μου γάμος. Το ξεθεμέλιωμα ούτε του σπιτιού τους. Θα δείξω μόνο πως από τη δική τους χώρα η δική μας πιο καλότυχη είναι κι αν θεϊκή βακτική μανία κρατεί με λίγο θα βγω από αυτή για να μιλήσω. Για μια γυναίκα, για μια αγάπη αυτή, για μια... χάσανε χιλιάδες. Και ό,τι πιο ακριβό είχε το χάσε για ό,τι πιο μισητό σοφός του στρατιλάτης, του παιδιού του τη χαρά του παιδιού του, τη δίνει του αδερφού του, για μια γυναίκα που με τη θέλησή της και όχι να αφείς με το στανιό τη γυναίκα. Σε αυτές τους κάμαντρους αν ήρθαν, στη μάχη πέφτανε. Όχι για να σώσουν της χώρας τους τα σύνορα ή της πατρίδας τους τα τείχη. Κι όσους πήρε το κοντάρι, σε ξένο χώμα κοίτανε. Τα χέρια των δικών τους δεν τους αβάλωσαν. Δεν είδαν τα παιδιά τους πριν πεθάνουν. Καμιά λοιπόν σημασία στα γεγονότα ή στα πράγματα. Το ίδιο τη λέξη. Μόνο που με αυτές ονοματίζουμε όπως εκείνα που μας λείπουν ή εκείνα που ποτέ μας δεν τα είδαμε, τα έρημα που λέμε τα αιώνια. Λέξεις αθώες, παραπλανητικές, αλληγορητικές, διφορούμενες με στην εξητημένη τους. Φιδερή ιστορία. Δίνοντας όνομα σε μια σκιά και λέγοντας το τη νύχτα στην γλύνη και το σεντόνι ανεβασμένο στο λαιμό. Να χαρούμε ότι κρατάμε το σώμα. I'm coming. Μας κρατάει. Ό,τι κρατιόμαστε στον κόσμο. Με τις ωραίες νύμφες, ο Νείλος, που σαν λιώσουν τ' άσπρα χιόνια, ποτίζει αυτός με τα νερά του και όχι του διαβροχή, τους κάμους της Αιγύπτου του. Εδώ ο Πρωτέας βασίλευε όσο ζούσε την Αίγυπτο όλη. Μα έδρα του είχε τη φάρου του νησί
γυναίκα του ήταν μια από τις θαλασσοκόρες, η ψαμάτη. Απέκτησε από αυτή ο Πρωτέας δυο τέκνα, τον Θεοκλήμενο και μια κόρη ευγενικά της μάνας στο καμάρι, που σαν ήτανε μωρό την φωνάζανε εδώ, από την ώρα που ήρθε σε ώρα γάμου, τη φωνάζουν Θεονόη, γιατί τα θεία μελλοντικά και τωρινά τα βλέπει όλα σαν τον ιερέα των προγονών της. Εξακουσμένη σπάρτη η δική μου πατρίδα και πατέρας μου την Δάριος, είναι ένας μύθος πως ο Δίας με κύπνο πήγε μορφή στη μάνα μου τη Λίδα έναν αητό για να γλιτώσει τάχα. Αλήθεια, ποιος το ξέρει. Πάρει με νεράγος Αχιλλέας Πρωτέας Θεοκλήμενος, Κάστορ και Πολυδεύκης, αδερφοί μου αυτοί, νομίζω έγιναν άστρα, οι οδηγοί καραβιών. Θησέας πληρήθους Αγαμέμνονας Αντρομάχη Κασάντρα. Ήχι μόνο ήχι, χωρίς παράσταση, χωρίς το είδωλο τους γραμμένο σε ένα τζάμπι ή σε ένα μετάλλινο καθρέπτη στα ριχά. Ένα μετάλλινο καθρέπτη, βοήθεια, βοήθεια, βοήθεια. Ένα μετάλλινο καθρέπτη. Ένα μετάλλινο φαράγγι πήγανε τις ίδιες τρεις θέες για αγώνα κάλου. Η Άρτεμις
η Κύπρη και η Αθηνά η Παρθένα να κρίνει αυτός πια από τις τρεις πιο όμορφη. Στον πάρη τότε η Κύπρη τη δική μου τάζει όμορφα. Αμορφιά είναι η δυστυχία. Και έτσι νικά και παίρνει το βραβείο. Και αφήνει ο πάρης στα μαντριά της Ήδης και πάει στη Σπάρτη για να πάρει τάχα εμένα. Πεισματωμένη ήρα από την Ήτα, πλάθει ένα πλάσμα ίδιο με μένα και παράδοτο. Αυτό σου πρία μου δίνει το γιο. Πήρε τότε αυτός και φανταζόταν πως είχε τάχα εμένα. Σ' αυτές τις συμφορές προσέτει ο Δίας κι άλλες βουλές του νου. Στείνει, ανάβει πόλεμο ανάμεσα Έλληνες και Τρώες από το βάρος και το πλήθος τόσων ψυχών τη μάνα γη για να λαφρώσει και ποιος ο πιο γενναίος μες στην Ελλάδα. Κι έπαθλο της αντριοσύνης Τροαδιτών και Ελλήνων δεν ήμουν η ίδια, μα ήταν το όνομά μου. Ο Ερμής με πήρε, την έγια μου είχε ο Δίας. Κι ακούω το γέλιο μου μερικές φορές να βγαίνει από το στήθος πιο κάτω. Όχι από το στήθος, από τα πόδια πιο κάτω. Πως έγιναν δίχως νόημα όλα, δίχως σκοπό και διάρκεια και ουσία. Πλούτοι πόλεμοι, δόξες και φθόνοι, κοσμήματα και ίδια η ομορφιά μου. Τσίκνοι και τρίες, τι ανόητοι θρύοι, κι έρωτες κι ανδραγαδίες. Ο Ερμής με πήρε σε πυκνή να φέρει, με τήληξε την έρδια μου είχε ο Δίας. Κι από τις δίπλες περνώντας με του Εθέρα έφερε να κατοικήσω εδώ στο σπίτι του Πρωτέα. Έκρινα πως ο πιο τίμιος ήταν και ότι πιστή κοντά του θα κρατιόμουν πάνω. Εγώ λοιπόν εδώ είμαι και εδώ είναι ο άντρας μου. Πήγε με στρατό στα Καστρόπυργα της Τρίας, την αρπαγμένη πίσω αναζητώντας. Και χάθηκαν για μένα ψυχές χιλιάδες τους κάμαντρου τις όχτες, κι ενώ τόσα έχω τραβήξει, ανάθεμα μου ρίχνουν. Στον άντρα μου χαρούν πως άπιστη είμαι και θεία φρικτού πολέμου των Ελλήνων. Α, τι θέλω τη ζωή. Coming. Lay your head where my heart used to be.
Hold the earth above me. Lay down in the green grass. Remember when you loved me. Come closer, don't be shy. Stand beneath the rainy sky. The moon is over the rise. Think of me as the train goes by. Clear the thistles and brambles. Whisper, didn't he ramble? Now there's a bubble of me, and it's floating in thee. Stand in the shade of me. Things are now made of me. The weather vane will say it smells like rain today. God took the stars and he tossed them. Can't tell the birds from the blossoms. You'll never be free from me. He'll make a tree of me. Don't say goodbye to me. Describe the sky to me. And if the sky falls, mark my words, we'll catch mockingbirds. Σαν μέσα σε μια παγερή πανοπλία, σαν μέσα σε έναν δικό μου δούλιο ύπο, απατηλό, στενό, ξέροντας κιόλας το άσκοπο της απάτης και της αυταπάτης, το άσκοπο της φήμης, το άσκοπο και το κρόστα της κάθε. Μέσα στα ίδια μας τα ρούχα που παλιών, μέσα στο ίδιο μας το σώμα που ζαρώ, ενώ τα δάχτυλά μας δεν μπορούν πια να κρατήσουν ούτε να σφίξουν την κουβέρτα που ανοιξώνεται μόνη, διαλύεται, φεύγει, αφήνοντάς μας μόνος, ασάλευτος μπροστά στο κενό. Είμαι η Ελένη, τώρα θα πω τις συμφορές που μου ήρθαν. Σ' ένα φαράγγι πήγανε τις ίδιες τρεις θέες για γόνα κάλτους. Η Ήρα, η Άρτεμις και η Αθηνά η Παρθένα. Να κρίνει αυτός πια από τις τρεις η πιο όμορφη. Στον πάρει τότε η Κύπρη τη δική μου τάζει ομορφιά. Ομορφιά είναι ήδη στοιχεία και έτσι νικά και παίρνει το βραβείο. Και αφήνει ο Πάρης τα μαντριά της ίδης και πάει στη Σπάρτη
για να πάρει τάχα εμέ. Τη σματωμένη ήρα από την ήττα πλάθει ένα πλάσμα ίδιο με μένα και παράλλαχο. Αυτό του πρία μου δίνει το γιο, το πήρε τότε αυτός και φανταζόταν πως είχε τάχα εμέ. Σ' αυτές τις συμφορές προσθέτει ο Δίας και άλλες βουλές του μου. Στήνει, πανάβει πόλεμο ανάμεσα Έλληνες και Τρώες, από το βάρος και το πλήθος τόσων ψυχών, τη μάνα γη αναλαφρώσει και ποιος ο πιο γενναίος μες στην Ελλάδα. Και πάθλο της ανδριοσύνης τροαδιτών και λύνων δεν ήμουν η ίδια, μα ήταν το όνομα. Ο Ερμής με πήρε, σε πυκνή νεφέλη με τύλιξε, την έγνοια μου είχε ο Δίας. Και από τις δίπλες περνώντας με του εθέρα με έφερε να κατοικήσω εδώ στο σπίτι του Πρωτέα. Έκρινε πως ο πιο τίμιος ήταν και ότι πιστή κοντά του θα κρατιόμουν πάντα. Εγώ λοιπόν εδώ είμαι. Και ο δόλιος ο άντρας μου πήγε στα καστρόπυργα της Τρίας την αρπαγμένη πίσω αναζητώντας. Και χάθηκαν για μέ ψυχές χιλιάδες στους κάμοντρου της όχτης. Και ενώ τόσα έχω τραβήξει ανάθεμα μου ρίχνουν. Στον άντρα μου χαρούν πως άπιστη είμαι και τι αφρικτού πολέμου των Ελλήνων. Ατίκη θέλω τη ζωή. Μου φαίνεται πως ένα βράδυ κάποιος άλλος μου διηγήθηκε με ολότελα άχρωμη φωνή τα περιστατικά της ζωής μου. Κι εγώ άκουγα, μέσα μου νίσταζα και ευχόμουν να τελειώσει γρήγορα για να μπορέσω να κοιμηθώ. Και για να κάνω κάτι, να αντισταθώ στον ύπνο μου, μετρούσα ένα-ένα τα κρόσικα από το σάλι μου, ρυθμίζοντας το μέτρημα σε ένα κουτό παιδιάστικο τραγούδι της Τυφλόμυγας, μέχρι να χάσει κάθε νόημα από την επανάληψη. Η μικρή Ελένη καθέτει και κλαίει, γιατί δεν την παίζουν οι φιλενάδες της. Η μικρή Ελένη καθέτει και κλαίει, γιατί δεν την παίζουν οι φιλενάδες της. Η μικρή Ελένη καθέτει και κλαίει, γιατί δεν την παίζουν οι φιλενάδες της. Η μικρή Ελένη καθέτει και κλαίει, δεν την παίζουν οι φιλενάδες της. Τούτη ήταν το τέλος του πρώτου τέλους. Βοήθεια! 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 Το όνομα μου είναι από το θείο μου, τον Μάριο, ο οποίος δολοφονήθηκε στο Λονδίνο. Υπάρχουν δύο θεωρίες. Η μία είναι ότι επαντρεύτηκε μια γυναίκα που δεν αγαπούσε. Πήραν τα χρήματα, φυγαδεύτηκε για Dolce Vita, ιταλική ταινία, στο Λονδίνο και η οικογένεια της, για να τον εκδικηθεί, πλήρωσαν κάποιον και τον έφαγαν. Η δεύτερη θεωρία είναι ότι περνούσε από μια πάροδο που δεν της έδωσε ποτέ καμιά σημασία. Και που παρεξήγηση, νομίζαν ότι ήταν άλλος, κάπως έγινε, έτσι πέθανε. Ο θείος μου ο Μάριος ήταν όμορφος και οι γυναίκες ήταν ερωτευμένες μαζί του. Εγώ δεν ερωτεύτηκα τις γυναίκες, αλλά τα φορέματα τους. Και όταν ήμουν μικρός και όταν έλειπαν όλοι από το σπίτι, εφορούσα το φόρμα της μάνας μου και φαντάζομαι ότι σκοτώνονται για μένα αγόρια. Αλήθεια, ποιος το ξέρει. Αυτό ήταν το δεύτερο τέλος. Το τρίτο. Τούτο το τέταρτο.
μόνον ήχοι, χωρίς παράσταση, χωρίς το όνομά τους γραμμένο σε ένα τζάμι ή σε ένα καθρέφτη στα ριχά, σε ένα μετάλλινο καθρέφτη στα ριχά. Πλάκα ήταν, τούτο δεν έπρεπε. Πως που σιγά σιγά το παρελθόν γίνεται όλο και περισσότερο ένιγμα και το φως της μέρας δεν έχει επίοικια για αυτούς που ενδύουν. Κι ύστερα είναι και εκείνο το επικίνδυνο άστρο μιας αναγνώρισης που άρχισε. Οι φίλοι που πέθαναν, άλλοι που χάθηκαν κυνηγώντας κάτι άπιαστο. Κι είναι και εκείνη η αίσθηση ότι όλα όσα ζήσαμε ήταν λάθος και ότι από αύριο ίσως ξεκινήσει η πραγματική μας ζωή. Ποιον κοροϊδεύουμε ή ποιος μας εμπέζει. Και είναι και κάποιες νύχτες που μια κραυγή που φωνάζει βοήθεια ακούγεται από το παρελθόν. Ίσως γιατί ποτέ δεν το ζήσαμε. Γιατί μας βασανίζουν αναμνήσεις από πράγματα που δεν έγιναν ποτέ. Αλλά ποιος ξέρει τι έγινε ακριβώς. Μετά από τη λέξη πεπρωμένων δεν είναι γνώση. Όπου έζησα μια ζωή συγκεχημένη, ακαθόριστη, σαν ένα όνειρο που το ξεχνάς το πρωί και ύστερα το θυμάσαι, μέχρι που δεν ξέρεις αν ήταν όνειρο ή το ίδιο το πεπρωμένο. Leo, where my heart used to be. Make a tree from me.